μισή μέρα. Κοιμάται η κάτοικος τώρα και δεν μπορεί να πονάει. Τρέχω να προλάβω το λεωφορείο. Είναι 8 το πρωί. Έχω 5 ώρες ταξίδι μπροστά μου. Ευτυχώς έχω μόνο μία τσάντα. Έφτασα στο πρώτο κτέλ και πρέπει να πάρω το επόμενο για Αθήνα. Και τελευταία κάπως ζαλίζομαι. Δεν μπορώ να τη βγάλω τόσο με το λεωφορείο. Πήρα να φάω ένα κουλούρι με τυρί και ένα φρέντο σκέτο. Και ήθελα να πω ότι όλα αυτά τα ταξίδια που έχω κάνει τελευταία, γιατί έχω κάνει πολλά ταξίδια τελευταία με λεωφορείο, με έχουν κάνει να θέλω να βγάλω δίπλωμα. Εγώ γενικά φοβάμαι πάρα πολύ την οδήγηση. Όταν κάποιος άλλος οδηγάει και είμαι μέσα στα μάξι, το να οδηγήσω εγώ το σκέφτομαι σαν κάτι τρομακτικό, ότι δεν θα μπορώ να ελέγξω όλο αυτό το αμάξι που θα έχω. Γι' αυτό αν οδηγήσω πιστεύω ότι θα πάρω σμαρτάκι όσο και αν τα κράζω. Και κάπως μου έχει μπει η ιδέα τώρα να βγάλω δίπλωμα το χειμώνα. Έχω κατεβάσει την εφαρμογή με τα σήματα και κάνω τεστ χωρίς να έχω διαβάσει, χωρίς τίποτα. Δεν καταλαβαίνω και πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν το πάω και τόσο χάλια. Ούτως ή άλλως θέλω να το κάνω κάποια στιγμή, γιατί θέλω να γνωρίζω πώς να οδηγώ σε περίπτωση που τύχει οτιδήποτε. Αλλά αυτή τη φορά νομίζω θέλω και να οδηγήσω στην πραγματικότητα. Δεν ξέρω αν νιώθει κάποιος άλλος έτσι, αλλά δεν ξέρω αν θα μου φύγει και ποτέ αυτός ο φόβος με τα αμάξια και την ταχύτητα. Γιατί δεν είναι μόνο ότι φοβάμαι πώς θα οδηγήσω εγώ, φοβάμαι πώς θα οδηγήσει κι άλλος που θα έρχεται απέναντί μου. Γιατί πιστεύετε ότι ο καφές μου γράφει Ντελούλου? The fuck? Φτάσα στο πιο αγχωτικό κτέλ του κόσμου, το κτέλ Κηφισού. Γεια σας. Έχετε τον ηλίθιο του Ντοσκοιτογεύσκη? Συγγνώμη. Όχι καλέ, έχω τελειώσει, ναι. 15 φαίνομαι. Είσαι καλά ήταν. Αμέ. Εννοώ αγνά σας αγαπάω και χαίρομαι να βλέπω φατσούλες χαρούμενες. Να είστε καλά. Αν κάνει και καμιά βουτίτσα, πηγαίνει γρήγορα προς τα πάνω, σε ψυχολογία εννοώ. Ναι. Μην τα αφήνεις να σε παίρνει κατρακύλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσείς να είστε καλά. Και εσύ πάντα. Και κουράγιο. Επιτέλους μπήκα σπίτι από το fucking Αθήνα. Never disappoint me. Στο πόσο άγχος προκαλεί. Όχι εντάξει. Απλά, λοιπόν, έχω ένα τρελό issue. Γιατί μιλάω αγγλικά? Με τα σπίτια που για να μπεις χρειάζεται να περάσεις μέσα από καφετέρια. Και αυτό το δωμάτιο έπρεπε να μπω μέσα σε μια καφετέρια. Δεν ήταν καν στο Α και ήταν εκεί η είσοδος. Και χρειάστηκε να ρωτήσω μια σερβιτόρα. Και περίμενα κιόλας χαζή. Γιατί έγραφε μέσα στις οδηγίες ότι πρέπει να έρθει κάποιος security να μου ανοίξει. Και όση ώρα περίμενα, πήρα. Όχι, εντάξει, πήρα απλά ένα μαλλί που είχα σκοπό να πάρω αφού είμαι Αθήνα. 100% βαμβα καιρό και ένα βελονάκι για να δω, είναι πολύ λεπτό. Να έχω κάτι να ασχολούμαι στη σεζόν γιατί το κινητό μου έχει καεί. Επίσης, πήρα τον ηλίθιο, όπως ακούσατε, από έναν κύριο που είχε φάσει βιβλιοπωλείο μέσα στο κτέλ. Και λέω εντάξει, θα το πάρω από εδώ για να το πάρω με 5 ευρώ. Έβλεπα όλα τα βιβλία 5 ευρώ. Και μου σκάει με το βιβλίο και μου λέει 19 ευρώ. What the fuck. Επίσης, έχω μείνει σε πολύ μικρά δωμάτια. Αυτό είναι ένα από τα πιο μικρά που έχω μείνει, αλλά δεν το νιώθεις τόσο. Έχω μείνει σε δωμάτιο που δεν είχε παράθυρο. Περιμένω και τον κομμενάκι μου σε λίγο, ξέρετε τώρα. Οπότε θα αλλάξω ρούχα. Θα ηρεμήσω λίγο και θα βγω έξω, θα κάνω ψώνια. Λοιπόν, έχω σκοπό να πάρω παπούτσια, κάλτσες. Τι άλλο θέλω να πάρω? Δεν έχει σαπούνι για τα χέρια. That's what you get when you pay
όταν βάζεις χαμηλότερη τιμή πρώτα και παίρνεις το πιο χαμηλό τιμή σπίτι. I guess. Λάθος καλέ, να το! Αυτό εγώ το έκανα τώρα με τα νερά στα χέρια μου. Δεν χωράει το χέρι μου να το πλύνω. Ούτε το ένα δεν χωράει. Πάμε λίγο τουρισμός στην Αθήνα. Θα κάνω βόλτες σαν τουρίστρια μόνη. Εγώ τώρα είμαι σε ζών, το διανοείστε. Όλα σε θυμίζω, απλά και αγαπημένα. Τώρα εγώ δεν ξέρω γιατί μόνο γύρω μανιταριών δεν πήρα. Πήρα κάτι άλλο από λιβανέζικη κουζίνα που έχει μπατζάρι, μπρόκολο, χούμους από κάτω, δεν ξέρω. Φαίνεται πολύ ωραίο. Αλλά ήθελα γύρω μανιταριών, είναι η αλήθεια. Γιατί έπεσα τέτοιο θύμα με ένα μαγαζί που απλά είδα μπροστά μου. Πολύ κομπλέ αυτό που έφερα, παιδιά. Φέιρους is the win. Δεν ξέρω τι με έχει πιάσει που μιλάω αγγλικά σήμερα. Δεν μπόρεσα να βρω τίποτα που να μου αρέσει, ούτε από παπούτσι, ούτε από μαγιό που πήγα να δω, ούτε τίποτα. Και δεν ξέρω αν νιώθω καλά με αυτό, επειδή δεν χάλασα λεφτά σε πράγματα που δεν χρειάζομαι και τόσο πολύ πραγματικά. Ή αν έπρεπε. Βασικά δεν έπρεπε. Το μόνο που χρειαζόμουν πραγματικά από όλα αυτά είναι τα παπούτσι, γιατί έχω μόνο ένα ζευγάρι και είναι χάλια. Και ίσως και το μαγιό, αν και έχω δύο μαγιό, αλλά ήθελα ένα μαύρο. Ναι, δεν ξέρω πώς να νιώσω. Λοιπόν, γύρισα σπίτι. Τι πήρα? Πήρα αυτό το skin tint από την NYX. Το πιο βασικό που πήρα, κάτω από το σπίτι μου εδώ πέρα, τη σπιταρώνα μου, είχε καφέ η Σχεδία. Που η Σχεδία, αν την έχετε δει που πουλούν περιοδικά στο δρόμο και τέτοια, από ό,τι θυμάμαι είναι οργανισμός, δεν ξέρω πώς να το αποκαλέσω, συγγνώμη, δεν ξέρω πώς να το περιγράφω όλα αυτά, που βοηθάει τους ανθρώπους που προσπαθούν να ενταχθούν ξανά στην κοινωνία μετά από κάποια απεξάρτηση, οτιδήποτε. Δεν είμαι πολύ σίγουρη για αυτό που λέω, αλλά νομίζω αυτό είναι. Και πήρα ένα πιο Aperol σε αυτό το ποτήρι που... Ένα λεπτό, πρέπει να το κλείσω. Δεν υπάρχει λόγος να το κλείσω γιατί δεν έχει χώρο να μπει το καλαμάκι. Μια χαρά. Λοιπόν, και τι άλλο πήρα, παιδιά, νομίζω ό,τι να είναι. Γενικά, καμία... Τι σας είπα ότι θα πάρω παπούτσια? Πήρα μια θήκη για το κινητό και ένα τέτοιο, γιατί είμαι και πολύ influencer και πρέπει να το αποτελειώσω. Και γι' αυτό πήρα θήκη για το κινητό, για να το βάζω στην παλιά μου θήκη, να μην το βλέπει όλος ο κόσμος, να το κρύβω. Έχω το γκομενάκι μου, ρε παιδιά, και περνάμε από το πιο cringe σημείο της Αθήνας. Γιατί είμαστε ζευγάρι. Όχι, δεν είμαστε ζευγάρι, είναι το γκομενάκι μου. Thank you. Γεια σας!
Η ώρα είναι 10 το πρωί, ξύπνησα πριν λίγο, κοιμήθηκα πολύ αργά, κοιμήθηκα. Χτες πήγαμε στο Μίνου για καφέ, Μινού, και μετά πήγαμε να φάμε στο Λούις. Τέλεια, λίγο γρήγορα βέβαια, αλλά ήταν τέλεια. Και μετά πήραμε λεωφορείο, δεν έχω μπει ακόμα σε ηλεκτρικό ή μετρό. Δεν έχω καταλάβει καν ότι είμαι στην Αθήνα. Και πήγαμε στο Ciné Paris, που το βρήκαμε τελευταία στιγμή, ότι θέλουμε να δούμε θερινό σινεμά. Εγώ έχω χρόνια να δω θερινό σινεμά, νομίζω από μικρό παιδί. Πήγαμε να δούμε μια ταινία η οποία ήταν ωραία. Είχα καιρό να δω μια απλή ταινία, δεν ξέρω τι παίζει τελευταία και όλα πρέπει να είναι περίεργα και περίπλοκα. Ήταν μια ωραία, απλή ταινία. Το σινεμά ήταν τέλεια. Ήταν στην πλάκα, είχε θέα τον Παρθενώνα. Και ήταν... Τι ωραία που μπορούσε να φύγει το μάτι σου, να κοιτάξεις κάπου αλλού. Τώρα πρέπει να ετοιμαστώ. Αυτό είναι το skin που πήρα χτες. Ωραίο. Το έβαλα και χτες το βράδυ γιατί έχω ξεχάσει το make-up μου. Βασικά έχω 2 make-up στο σπίτι. Ένα που έχει τελειώσει και ένα που είναι γεμάτο. Και παίρνω συνέχεια αυτό που έχει τελειώσει όταν φεύγω από το σπίτι. Πιστεύετε, αν βάλω ξεβαστικό, θα ξεβάψει μπλούζα? Ρε, αυτό δεν βγαίνει με τίποτα τώρα. Ούτε στο πλυντήριο θα βγει, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, και τώρα θα βγω για καφέ με τη Γεωργία, που έχω να τη δω 3-4 μήνες σίγουρα, από τότε που έφυγα. Και θα μαζέψω τα πράγματα μου να φύγω και από το δωμάτιο, γιατί πρέπει να κάνω check-out 11 η ώρα. Κάριδο και κοκκίνο, χαμήλωση τη φωτιά. Μπουμ! Ναι, φοράω το ίδιο σορτσάκι με χτες. Και αυτό γιατί? Γιατί αντί για ένα σορτσάκι τζιν που ήθελα να πάρω, πήρα μια φούστα τζιν κοντή. Αν είναι δυνατόν. Αν ήταν η μακριά θα τη φορούσα. Αλλά αυτή η τζιν φούστα είναι σαν να είναι από όταν ήμουν 2 χρονών. Λοιπόν, θα βάλω σκουλαρίκια πράσινα. Ή όχι. Θα βάλω τα σκουλαρίκια που φοράω πάντα. Ωραία, και τώρα πρέπει να φτιάξω τα πράγματά μου και να φύγω από εδώ. Ας σας το δείξω το μαλλί που πήρα. Κάπως χαίρομαι που δεν πήρα πράγματα και δεν χρειάζεται να κολλάω, αλλά αυτό το βιβλίο είναι πραγματικά σαν να έχει πάει τα παπούτσια. Είναι τεράστιο. Το πέταξα. Εν τω μεταξύ, εγώ, η Ειρήνη, εγώ έτσι όπως με βλέπετε, ξέρω ότι φαίνομαι πολύ έξυπνη. Αυτό είναι ένα κοσμητικό που έχω βρει στο σούπερ μάρκετ. Με ρωτάτε πάρα πολύ ποιο είναι το λιπικό άλμπουμ μου. Εννοείται πρέπει να σας πω. Ποιο είναι να σας πω. Kiko Milano. Lip Volume Plumbing. Το πήρα μια ώρα που είχα πάει να πάρω ένα concealer από την Kiko και μια μάσκαρα. Μου το πούλησε γιατί είχε μόνο 5,5 ευρώ και μου είπε ότι είναι limited edition. Έχει αυτό το χρώμα του νεκρού. Το αν κάνει lip plumbing δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι τελευταία όταν το κλείνω βγάζει γύρω-γύρω υλικό. Και αυτό εμένα δεν μου αρέσει καθόλου. Καθόλου όμως, γιατί το έχουμε στην τσάντα και κολλάει όλη η τσάντα. Λοιπόν, και μετά παίρνω. Εδώ θέλω να συγκεντρωθούμε όμως. Mon Rêve. Το καλύτερο, όχι ότι ξέρω ή κάνω κάτι, αλλά αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό προϊόν. Did I lie? Είναι αυτό το σάπιο μήλο σκούρο, δεν ξέρω πώς λέγεται, μπορντό, καφέ, το οποίο αν το απλώσεις είναι τέλειο, έχει απίστευτη διάρκεια. Αυτά. Φεύγουμε, παιδιά. Να στρώνετε τα κρεβάτια σας όταν φεύγετε από τα ξενοδοχεία. Σας παρακαλώ. Άντε, γεια.
Τώρα η Γεωργία θα μας κάνει χόλη την πύρα από το Honda Center. Το οποίο ανοίγει, μετά δεν μπορείς να το κατεβάσεις. Όλα τα ξέρω, όλα τα ξέρω. Και πήρε και αυτό, και τώρα το ξεχάσει όλα. Ναι, το ξέρω. Αυτά τι είναι, ή ποιο άλλο? Όχι, είναι γωνία και άλλο είναι... Α, ρούζ. Πήρες εδώ. Το ξύλε. Αυτό εδώ. Ναι. Αυτό εδώ. Αυτό τι είναι? Άχρωμο. Juicy. Juicy. Αυτό εδώ. Το πήρες. Αυτό εδώ. Θα τα κάνει γρήγορα. Το εδώ. Ωραία. Αυτό τι χρώμα είναι, ξέρεις? Κοραλί. Ωραίο. Πρέπει να πιει και smooth με ginger. Να δούμε αν της αρέσει. Θέλω να δοκιμάσεις να μου πεις αν σου αρέσει το που η Γεωργιά. Τι. Ξένα. Εντάξει. Έχω κουραστεί να περπατάω. Έχει πιάσει η πλάτη μου. Σε 1,5 ώρα πρέπει να είμαι στα κτέλ και δεν έχω τι να κάνω. 20 χρονών παιδί. Δεν είμαι 20 χρονών. Γραμμή 2, Αλτούπολη, ελληνικό. Ομόνια, change here, online 2, Αλτούπολη, ελληνικό. Το βρίσκω πολύ φαν όταν απλά μπορώ να μπω στο μετρό και να βγω σε διαφορετικές περιοχές που δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Αυτή τη στιγμή είμαι στον Άγιο Αντώνιο. Πολύ ενθουσιαστικό. Και θα πάρω ταξί για να πάω κτέλ. Έχω ακόμα πολλή ώρα βέβαια. Και γενικά το ταξίδι είναι πολύ μεγάλο. Λοιπόν, είχα το θάρρος να ρωτήσω τον ταξιτζή αν μου έκανε τον κύκλο, γιατί έτσι νόμιζα. Δεν με έκανε ο άνθρωπος, απλά ρώτησα γιατί περίμενα ότι θα είναι πιο απλό. Και μου λέει, θα μας τρελάνεις ρε κοπελιά, όρεξη είχαμε να σε πάμε και βόλτα. Ποιος δεν θα ήθελε να με πάει βόλτα, αρχικά.